ακούσετε ή κάτι? Συγγνώμη, θα μπορούσα να σας ρωτήσω για αυτή την τηλεόραση? Είναι η τελευταία λέξη της τεχνολογίας. Είναι αισθητή. Χρώματα έχουν καλή απόδοση. Βεβαίως, διαθέτει το σύστημα XPFA. Ο ήχος τι απόδοση έχει? Digital surround στο ημίχρονο τελικό. Τι απόδοση δίνει? Τι ψάχνεις με τις αποδόσεις? Τώρα παίξε με τις πιο δυνατές. Μες στο PetShop.com βρες τις αποδόσεις που έψαχνες παρά 200% welcome bonus. PetShop.com. Πιάσε απόδοση. Αρισθητή παριστάνει στο μονόσχο τον Ταρζάν. Κορόιδε εσύ. Εγώ κάνω πλάτσα. Για το οκτωβριανό πρωτάθλημα σου Για το κουβάλιμα που με περιμένει. Οι προσφορές συνεχίζονται με στα αλφαβητά. θα πάρεις και την Τζέιν σου μαζί. Στα ΑΒ ο Οκτώβριος των τρελών τιμών συνεχίζεται. Μέχρι τις 25 Οκτωβρίου θα βρείτε μοσχαρίσια γυαλιά ή σπάλα Γαλλίας από 7,50 μόνο 5,98 το κιλό. Κούτα Γερμανίας από 6,82 μόνο 4,84 το κιλό. Σκιπ 70 ή 72 μεζούρες από 20,11 μόνο 13,99. Και όλα τα ζυμαρικά μέλισσα 25% φθηνότερα. Οι προσφορές δεν σταματούν ποτέ. Στα καταστήματα ΑΒ. Πού αλλού? Φίλοι μου, τώρα θα σας μιλήσω σοβαρά για νύχια. Γιατί είμαι επαγγελματίας και εμπιστεύομαι τα επαγγελματικά προϊόντα υψηλής ποιότητας για τη φροντίδα των νυχιών Professionals. Και εγώ μπορώ να ασχοληθώ επαγγελματικά με τα νύχια, γιατί σπουδάζω με διπλωματούχους εκπαιδευτές στο Κέντρο Εκπαίδευσης Φυσικών και Τεχνητών Νυχιών Professionals Academy. Professionals για επαγγελματικά προϊόντα νυχιών. Και Professionals Academy για να εξασκήσεις το επάγγελμα στη λίστα νησιών. Professionals, Μαμιλάνα 22 πρώτης όροφος. Τηλέφωνο 2410 692 901. Και στο ίντερνετ professionals.gr. Με μάτι, μάτια και ματιές, ψαράδες και καλά, κατέληξα φευγάτη. Δεν είπα σήμερα. Τι μάθαμε μυαλά. Λάμπου